Το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο. Η μπάρα με βάρη. Η μπάρα με βάρη. Το βάρος. Το βάρος. Ο πάγκος γυμναστικής. Ο πάγκος γυμναστικής. Η άσκηση. Η άσκηση. Γυμνάζομαι. Γυμνάζομαι. Ο αλτήρας. Ο αλτήρας. Το εργόμετρο. Το εργόμετρο. Το ελλειπτικό μηχάνημα. Το ελλειπτικό μηχάνημα. Ο διάδρομος τρεξίματος. Ο διάδρομος τρεξίματος. Η μπάλα σκίσεων. Η μπάλα σκίσεων. Το στρώμα. Το στρώμα. Το κοπηλατικό μηχάνημα. Το κοπηλατικό μηχάνημα. Προβολή. Προβολή. Η κάμψη. Η κάμψη. Η άσκηση κοιλιακών. Η άσκηση κοιλιακών. Ο μυϊκός πόνος. Ο μυϊκός πόνος. Ο πόνος. Ο πόνος. Η έλξη. Η έλξη. Τα αποδυτήρια. Τα αποδυτήρια. Η διάσταση. Η διάσταση. Οι διαστάσεις. Οι διαστάσεις. Κεοθερμίδες. Κεοθερμίδες. Η θερμίδα. Η θερμίδα. Τα αθλητικά παπούτσια. Τα αθλητικά παπούτσια. Η συνδρομή. Η συνδρομή. Δωρεάν δοκιμαστική προπόνηση. Δωρεάν δοκιμαστική προπόνηση. Το πολυόργανο γυμναστικής. Το πολυόργανο γυμναστικής. Το μηχάνημα εκτάσεων ποδιών. Το μηχάνημα εκτάσεων ποδιών. Ο πάγκος με κλίση. Ο πάγκος με κλίση. Η τροχαλία. Η τροχαλία. Η ζώνη άρσης βαρών. Η ζώνη άρσης βαρών. Οι ημάντες αντίστασης. Οι ημάντες αντίστασης. Το σχοινάκι. Το σχοινάκι. Η μπάρα έλξεων. Η μπάρα έλξεων. Η κοιλιακή. Η κοιλιακή. Τα καθίσματα. Τα καθίσματα. Η άρση θανάτου.
Η άρση θανάτου. Η πίεση σώμων. Η πίεση σώμων. Η κάμψη γονάτων. Η κάμψη γονάτων. Το πιλάτες. Το πιλάτες. Προπόνηση. Προπόνηση. Η ομαδική προπόνηση. Η ομαδική προπόνηση. Το αερόμπικ. Το αερόμπικ. Κάνω προθέρμανση. Κάνω προθέρμανση. Χαλαρώνω. Χαλαρώνω. Η κυκλική προπόνηση. Η κυκλική προπόνηση. Η σάουνα. Η σάουνα. Το κάθισμα με βάρη. Το κάθισμα με βάρη. Οι προβολές με αλτήρες. Οι προβολές με αλτήρες. Η γέφυρα γλουτών. Η γέφυρα γλουτών. Η γιόγκα. Η γιόγκα. Το CrossFit. Το CrossFit. Το bodybuilding. Το bodybuilding. Οι πολεμικές τέχνες. Οι πολεμικές τέχνες. Η προπόνηση δύναμης. Η προπόνηση δύναμης. Η αερόβια άσκηση. Η αερόβια άσκηση. Η αναερόβια άσκηση. Η αναερόβια άσκηση. Η γυμναστική με το βάρος του σώματος. Η γυμναστική με το βάρος του σώματος. Η functional training, η λειτουργική προπόνηση. Η functional training, η λειτουργική προπόνηση. Ομμής. Ομμής. Ημίες. Ημίες. Η μυϊκή ενδυνάμωση. Η μυϊκή ενδυνάμωση. Η αντοχή. Η αντοχή. Η μυϊκή τόνωση. Η μυϊκή τόνωση. Η μυϊκή αποκατάσταση. Η μυϊκή αποκατάσταση. Η μυϊκή μάζα. Η μυϊκή μάζα. Οι κράμπες. Οι κράμπες. Το σωματικό λίπος. Το σωματικό λίπος. Η λιποδιάλυση. Η λιποδιάλυση. Το σωματικό βάρος. Το σωματικό βάρος. Οι υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες. Η πρωτεΐνη. Η πρωτεΐνη. Τα λιπαρά. Τα λιπαρά. Το μεταβολικό σύστημα.
Το μεταβολικό σύστημα. Ο βασικός μεταβολισμός. Ο βασικός μεταβολισμός. Πόσο κοστίζει η μηνιαία συνδρομή για το γυμναστήριο? Πόσο κοστίζει η μηνιαία συνδρομή για το γυμναστήριο? Πόσες φορές μπορώ να επισκεφθώ το γυμναστήριο με αυτή τη συνδρομή? Πόσες φορές μπορώ να επισκεφθώ το γυμναστήριο με αυτή τη συνδρομή? Υπάρχει ημερήσιο πάσο. Υπάρχει ημερήσιο πάσο. Προσφέρεται προσωπική προπόνηση. Προσφέρεται προσωπική προπόνηση. Πού βρίσκονται τα αποδυτήρια? Πού βρίσκονται τα αποδυτήρια? Πού μπορώ να αφήσω τα πράγματά μου? Πού μπορώ να αφήσω τα πράγματά μου? Πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα? Πώς λειτουργεί αυτό το μηχάνημα? Έχετε πρόγραμμα ομαδικών προπονήσεων? Έχετε πρόγραμμα ομαδικών προπονήσεων? Υπάρχουν ντους στο γυμναστήριο? Υπάρχουν ντους στο γυμναστήριο?